Δεν φτελάβετε φως. Ρε Σπύρο, μην τον μπερδεύεις. Άλλη γιορτή έχουμε τώρα. Θάνατο πατήσας τότε. Σπύρο, φτάνει. Δεν ακούω. Είναι η πρώτη φορά που έχουμε χορηγία σε αυτό το κανάλι και είμαι πάρα πολύ περήφανος. Μπράβο! Συγχαρητήρια! Επίσης έχουμε και κόσμο πρώτη φορά τόσο σε αυτό το κανάλι. Πάλι μπράβο! Μπράβο! Όχι, όντως έχουμε κόσμο. Δεν τους κάνει όλους ο Σπύρος. Ρε, συντροπή. Έχω τουλάχιστον 5 σκιές πίσω από την κάμερα. Γιατί δεν μας βλέπεις όλους καθαρά, πεντακάθαρα? Είστε όλοι καλά. Ωραία. Τέλεια. Και θέλαμε να το ξεκινήσουμε λίγο spooky. Δεν ξεκίνησε spooky. Πώς θα το κάνουμε, αυτό είναι δύσκολο. Σωστό. Γιατί στάζει το κερί, αλλά δεν με νοιάζει, γιατί δεν είναι σπίτι μου. Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Hola, ¿qué onda?